Το μάθημα τούτο αναγκάζομαι να το κάνω κάτω από απειλητικούς ψιθύρους. Κρατήστε ξύπνιο το μυαλό σας στους σκοτεινούς καιρούς. Με αυτό κυρίως θα πολεμήσετε τη βαναυσότητα της εξουσίας. Μην απομονωθείτε. Με τον λόγο, τη σιωπή και την πράξη σας σταθείτε πλάι σε κάποιον, στη μάνα σας, στον αδελφό σας ή στο φίλο σας και προπαντός στα νεότερα παιδιά που περιμένουν από σας να δουν αν θα τους πράξετε ή θα τους ανοίξετε το δρόμο της ελεύθερης αναπνοής. Μη φοβάστε τους ανθρώπους που έχουν ρωμαλαία πάθη, όσους οργίζονται, πίνουν και αγαπούν. Πολεμάτε μόνο τους κάπηλους της ελληνοχριστιανικής ηθικολογίας. Απομονώστε όσους συνεχώς χαμογελούν, που όταν μιλούν δεν σας κοιτούν στα μάτια και όταν τους δίνετε το χέρι δεν ξέρουν ή δεν θέλουν να το σφίξουν. Ανάμεσά τους θα βρείτε τους χαφιέδες. Σηκώστε με σεμνότητα το χρέος που σας ανήκει. Φανείτε εις μικρόν οι γενναίοι. Φύγατε νωρίς νωρίς, η χειμώνια μη σας βρει. Και μείνα μονάχος δίχως όνειρα, μόνο μου με βρήκε η βροχή. Γιατί εσύ δεν είσαι πιο κοντά μου. Προσπαθώ να σε ξεχάσω, αλλά δεν μπορώ. Κάθε τι μου θυμίζει εσένα. Εσένα που χωρίς να σκεφτείς τίποτα, πήρες τα όνειρά μου, τη χαρά μου, την καρδιά μου. Και φύγες και χάθηκες στα σύννεφο. Έσβησες σαν όνειρο που το πρωί ξεψυχά. Άπλωσα τα χέρια μα δεν σε έφτασα και κλαψά για πρώτη φορά. Και μονάχος δίχως όνειρα. Και μείνα μονάχος δίχως όνειρα, μόνο μου με βρήκε η βροχή. Όνειρα, πουλιά μου ταξιδιάρικα, φύγατε νωρίς νωρίς, η χειμώνια μη σας βρει. Και μείνα μονάχος δίχως όνειρα, μόνο μου με βρήκε η βροχή.